Θα δούμε λοιπόν αναλυτικά, επηρεάζει και τα παιδιά ασφαλώς, ποιους χτυπά περισσότερο η κατάθλιψη, να δούμε πώς επηρεάζει τα παιδιά, γιατί έχουμε αυξημένα κρούσματα παιδικής κατάθλιψης και να δούμε ποιον τρόπο μπορούμε εμείς να εξηγήσουμε στα παιδιά αυτή την κρίση. Έχουμε κοντά μας λοιπόν δύο ειδικούς, την κυρία Νέλη Θεοδοσίου, ψυχολόγο, παιδοψυχολόγο, καλημέρα σας, και την κυρία Μαριαλένα Κατράτζου, σύμβολο ψυχικής υγείας, ψυχοθεραπεύτια, μέλος του Βρετανικού Συλλόγου Ψυχολόγων. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Λοιπόν, η κρίση επηρεάζει εμάς και εμείς στη συνέχεια επηρεάζουμε τα παιδιά μας. Βέβαια, διότι εμείς είμαστε. Τους μεταδίδουμε ανασφάλεια, τους δημιουργούμε ψυχολογικά προβλήματα, φόβο, κατά κύριο λόγο. Το κακό ξεκινά από εμάς, λοιπόν. Πώς εμείς πρέπει να δουλέψουμε αντιμετωπίζοντας αυτή την κρίση με τους εαυτούς μας, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε ένα υγιές περιβάλλον για τα παιδιά μας. Κοιτάξτε να δείτε, οπωσδήποτε η οικονομική κρίση είναι ένας ισχυρός τροσογόνος παράγοντας που μπορεί υπό προϋποθέσεις να φέρει και κατάθλιψη και να οδηγήσει κάποιον άνθρωπο στα άκρα. Έχουν αυξηθεί πολύ πάντως τα ποσοστά της παιδικής κατάθλιψης. Η εικόνα λοιπόν σε σχέση με αυτό που είχαμε... Όσο το πρόβλημα δεν λύνεται και μεγιστοποιείται, είναι το αναμενόμενο ότι θα υπάρχει. Όταν υπάρχει μέσα στην οικογένεια ένα τόσο σοβαρό πρόβλημα, δεν είναι δυνατόν να το κρύψουμε, διότι δίστανται οι απόψεις. Άλλοι λένε να ενημερώσουμε τα παιδιά, άλλοι λένε να μην ενημερώσουμε τα παιδιά. Ποιος είναι ο πιο σωστός τρόπος για να μην τρομάξουμε αφενός τα παιδιά και από την άλλη να μπορέσουμε να το περάσουμε έτσι μαλακά? Τα παιδιά θα πρέπει να τα ενημερώνουμε συμβατά με την ηλικία τους. Δεν μπορούμε σαν ένα μικρό παιδάκι να δώσουμε όλη τη διάσταση και το μέγεθος του προβλήματος, διότι θα το τρομοκρατήσουμε. Θα το μεγεθύνει στο κεφάλι του, θα το κάνει τεράστιο και δεν θα ξέρει όπου να βγει. Έτσι, πολύ απλά. Τα παιδιά, όταν μας ρωτούν, θα πρέπει να απαντάμε. Να μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες όμως. Να απαντάμε στην ερώτηση, σε αυτό που μας ρώτησαν. Οπωσδήποτε όμως ενημέρωση. Οπωσδήποτε τα παιδιά παρακολουθούν γονείς οι οποίοι ξαφνικά, ενώ υπήρχε μια ισορροπία στην οικογένεια, αγχώνονται υπερβολικά. Μπορεί να μην έχει ο μπαμπάς ή η μαμά δουλειά. Μα αλλάζουν τα πράγματα. Αλλάζουν τα πράγματα. Από το παιχνίδι που δεν μπορούμε να πάρουμε το πιο απλό, μέχρι το ότι μπορεί να τα αλλάξουμε σχολείο, να τους αλλάξουμε τις συνήθειές τους. Απλά πράγματα μέχρι πιο περίπλοκα. Αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό, η αλλαγή σχολείων, διότι πολλοί κόσμος έστελνε τα παιδιά τους σε ιδιωτικά σχολεία λόγω των μειώσεων των μισθών ή της ανεργίας. Έχει στραφεί πλέον προς το δημόσιο σχολείο και αυτό είναι μια αλλαγή περιβάλλοντος και συνηθιών. Πολύ σημαντική και δύσκολη για τα παιδιά. Και πώς θα τους εξηγήσουμε? Και οι συνήθεις απορίες, τα ερωτήματα που βγαίνουν από την πλευρά των παιδιών σε αυτή την κρίση, ποια είναι, κυρία Κατράτζου? Κοιτάξτε, τα συνήθεια ερωτήματα. Εγώ βλέπω ότι τα παιδιά βιώνουν φόβο, βιώνουν άγχος, έχουν αυξηθεί νοσηλίες στα νοσοκομεία με ψυχοσωματικά. Εγώ θα ήθελα περισσότερο να μιλήσω για τους γονείς, γιατί η κυρία Θεοδοσίου ασχολείται περισσότερο με τα παιδιά. Όταν οι γονείς δεν είναι καλά, όταν υπάρχουν προβλήματα στο ζευγάρι, στην οικογένεια, με τα παιδιά, εντείνονται λόγω της οικονομικής κρίσης. Λοιπόν, πώς περιμένουμε τα παιδιά μας να είναι καλά αν δεν φροντίσουμε εμείς οι ίδιοι την ψυχική μας υγεία? Και βλέπουν τα παιδιά τον τρόπο που αντιδρούμε και στο στρες και στα προβλήματα και είτε μιμούνται είτε ταυτίζονται. Πολλές φορές ξεσπάμε τα νεύρα μας πάνω τους χωρίς λόγο. Οπότε εκείνα δεν ξέρουν τι να περιμένουν πια από εμάς, δεν νιώθουν ότι έχουν έλεγχο στο περιβάλλον τους. Και αυτό έχει μία σειρά απορριών που θα μιλήσει η κυρία Θεοδοσίου. Εγώ θέλω να πω στους ανθρώπους ότι υπάρχει λύση στην κατάθλιψη. Υπάρχουν κάποιες συμβουλές αυτοβοήθειας που θα ήθελα να αναφέρουμε εδώ. Γι' αυτό σας είπα στην αρχή, δώστε μας να καταλάβουμε πώς μπορούμε εμείς οι μεγάλοι να βοηθήσουμε τους εαυτούς μας και στην αντιμετώπιση της κρίσης που μας μαστίζει, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα πιο ασφαλές περιβάλλον για τα παιδιά. Κοιτάξτε, πολλές φορές όταν βιώνουμε κατάθλιψη είναι απαραίτητη η παρέμβαση ειδικού. Να ζητήσουμε δηλαδή ψυχολογική υποστήριξη από κάποιον ειδικό. Από εκεί και πέρα είναι σημαντικό να μην απομονωνόμαστε, να μιλάμε για αυτά που μας απασχολούν, να προσπαθούμε να μην επικεντρώνουμε τόσο την προσοχή μας στις αρνητικές σκέψεις για το μέλλον, αλλά στο εδώ και τώρα. Να κάνουμε προσπάθεια να αφιερώνουμε χρόνο με ανθρώπους που μας νοιάζονται και νιώθουμε άνετα με αυτούς. Η άσκηση, ο περίπατος, αυτό αφορά τους γονείς και τους ενήλικες.
Αν έχουμε χρόνο στο τέλος, ίσως θα μπορούσαμε να αναφέρουμε και κάποια χαρακτηριστικά κατάθλιψης. Τώρα η κυρία Θεοδοσίου είναι αρμόδια να μιλήσει για τα παιδιά. Πολλοί κόσμος πάντως βλέπει τα παιδιά ως τρόπο εκτόνωσης μέσα από αυτή την κρίση. Δηλαδή κάτι που δίνει μια αισιόδοξη νότα στην οικογένεια και γενικότερα στη ζωή του. Εάν αυτό λοιπόν το καταρθώσουμε, να βλέπουμε τα παιδιά ως το χαμόγελο, τη χαρά, το μέλλον, την αισιοδοξία, όπως και αυτό έτσι είναι τα παιδιά μας. Και πόσο μάλλον τώρα που το έχουμε αυτό πολύ μεγαλύτερη και περισσότερη ανάγκη, έτσι. Εάν λοιπόν το κατορθώσουμε αυτό και δούμε ότι δεν είναι όλα να κάνουμε 3 δουλειές για να μπορούμε να παρέχουμε στα παιδιά 10 δραστηριότητες έξω, γιατί αυτό κάναμε στο παρελθόν. Τώρα αλλάζουν τα δεδομένα. Τώρα μπορούμε να έχουμε τη μία δουλειά μας, ευχόμαστε, και να αφιερώσουμε ακριβώς περισσότερο χρόνο και πιο ποιοτικό χρόνο και να δούμε ότι όλα δεν είναι γύρω από το χρήμα. Δηλαδή το να πληρώνουμε τις δραστηριότητες. Μπορούμε να ασχοληθούμε εμείς με τα παιδιά, μπορούμε να κάνουμε πράγματα έξω. Χωρίς μεγάλο κόστος μπορούμε, εφόσον τους αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο, να έρθουμε πιο κοντά και να βοηθηθούμε και εμείς στους φίλους. Να ξαναβρούμε τον παππού και τη γιαγιά. Ναι. Ελάτε, κυρία Κατράδη. Ναι, ακριβώς πάνω σε αυτό το οποίο έθιξε η κυρία Θεοδοσίου. Κοιτάξτε, κατεξοχήν διαχρονικά τα χρήματα στο δυτικό κόσμο και στην Ελλάδα αποτελούσαν σημείο αναφοράς. Τώρα μειώνονται ή δεν υπάρχουν και ξαφνικά νιώθουμε ότι βρισκόμαστε σε αδιέξοδο, νιώθουμε ανασφάλεια κτλ. Ίσως είναι μια ευκαιρία να επαναπροσδιορίσουμε τις αξίες και τα σημεία. Του παππού και τη γιαγιά. Τώρα έρχονται γιορτές. Τα χρήματα θα είναι λιγότερα. Πώς μπορούμε μέσα από την οικογένεια να δώσουμε μια αισιόδοξη νότα γενικότερα και στις οικογένειες και στα παιδάκια? Νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε τρόπους, ώστε με αυτά τα χρήματα που έχουμε, με περισσότερο χαμόγελο, αισιοδοξία, να κάνουμε και δικές μας κατασκευές. Να απευθυνθούμε και σε οργανώσεις οι οποίες δωρεάν παρέχουν πράγματα. Μπορούμε να κάνουμε μαζί με άλλες 2-3 οικογένειες πράγματα που θα κάνουμε μόνοι μας και έτσι θα μας κοστίσει λιγότερο. Αυτό όμως που θέλω να πω και δεν πρέπει να ξεχάσουμε είναι ότι δεν πρέπει να δημιουργούμε επιπρόσθετο άγχος και ενοχές στα παιδιά μας να νομίζουν ότι αυτά φταίνε. Μια τελευταία κουβέντα, κυρία Κατράδη. Μια τελευταία κουβέντα. Καλό θα ήταν να απενοχοποιηθούμε όλοι ως γονείς. Δεν είναι το ακριβό παιχνίδι και το ακριβό δώρο που θα κάνει τα παιδιά χαρούμενα και τελικά θα συμβάλλει στην ψυχική τους υγεία. Είναι άλλα πράγματα. Είναι η ποιοτική σχέση, είναι το χαμόγελο, είναι όλα αυτά. Και εξηγώντας το παιδί. Ακριβώς. Μπορεί να εμπεδώνουμε ως γονείς τα παιδιά. Ακριβώς. Και εξηγώντας ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορώ να σου πάρω αυτό το ακριβό παιχνίδι. Δεν φταίς εσύ, θα ήθελα, αλλά δεν μπορώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ουσιαστικά αυτά που είπαμε. Πάμε σε διάλειμμα και γυρίζουμε.